όνειρο. Όχι όραμα, πολιτικό όραμα, όνειρο. Να ονειρεύεσαι τη ζωή που θέλεις να κάνεις και να τολμάς για αυτό που θέλεις να κάνεις. Maybe. Oh, definitely not. In my experience, no. I would say in Paphos, yes. Εμένα να μην με ειρωνεύεσαι, τα ακούς και γρήγορα στο δωμάτιό σου. The place of women in the house and their responsibilities have been taken over by other women. So we see that actually the gender inequality problem has not been solved. Στην κυπριακή κοινωνία δεν έχουμε ξεπεράσει τα ταμπού του παρελθόντος. Έχω συνηθίσει εδώ στην Κύπρο, είμαι ελεύθερη, έχω την ελευθερία μου. Σιγά σιγά να αποδείξουμε ουσιαστικά ότι μπορούμε να προσφέρουμε πολύ περισσότερα. Λόγω του ότι ένας πολύ μας φίλος ήρθε στην Κύπρο ως μετανάστης, αποφασίσαμε πως θέλουμε να μάθουμε για τις συνθήκες διαβίωσης των μεταναστών στο νησί. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Πάντα δημιουργούν προβλήματα. Αφού οι άνθρωποι ψάχνουν κάτι καλύτερο, θα πρέπει να τους πιστώσουμε με αυτήν την ελπίδα και να τους βοηθήσουμε. Do you know what is fair trade? No. Σαν αποτέλεσμα της κλιματικής αλλαγής είναι το φαινόμενο της ερημοποίησης.